Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στο Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων. Καλή εβδομάδα, καλό μήνα και καλό φθινόπωρο. Βουίζει κάτι? Ναι. Βουίζει κάτι? Ωραία. Νομίζω τώρα είμαστε εντάξει. Γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις και αφιερώματα σε Αιγυπτιώτες του παρελθόντος. Και νομίζω ότι δεν ξέρουμε πάρα πολλά πράγματα για Αιγυπτιώτες δεύτερης γενιάς, οι Αιγυπτιώτες οι οποίοι γεννήθηκαν στην Αίγυπτο, αλλά ήρθαν πολύ μικροί εδώ. Και αυτό θέλω λίγο να το αλλάξουμε. Θέλουμε μάλλον στο Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί Αιγυπτιώτες για τους οποίους δεν ξέρουμε και οι οποίοι έχουν κάνει αξιόλογα πράγματα μέχρι και θαύματα. Αυτός ήταν και ο λόγος που θελήσαμε να κάνουμε τη σημερινή εκδήλωση, για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε καλύτερα τον Νικόλα, τι έχει καταφέρει. Είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση σε πολλά επίπεδα. Πριν να παρουσιάσω τους ομιλητές, θα ήθελα να σας παρακαλέσω τα κινητά σας στο αθόρυβο. Η εκδήλωση βιντεοσκοπείται και για όσους δεν το γνωρίζετε υπάρχει ένα κανάλι στο YouTube που λέγεται Σύνδεσμος Αιγυπτιωτών Ελλήνων Βίντεο και εκεί έχουμε αναρτήσει πάνω από ίσως 150 εκδηλώσεις και οι οποίες πάνε και πολύ πίσω από τη δεκαετία του 80 και προσπαθούμε ή δυνατόν όλες τις εκδηλώσεις να τις βιντεοσκοπούμε, διότι είναι ένα πολύτιμο αρχείο και δίνει και τη δυνατότητα σε όσους δεν μπορούν να έρθουν να παρακολουθήσουν την εκδήλωση. Αφού κλείσαμε λοιπόν τα κινητά μας, παρουσιάζω τους σημερινούς ομιλητές. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Βρουσιανού, την αγαπημένη μας Φίκα, η οποία υπήρξε για πάρα πολλά χρόνια η σολίστ μαζί με την πιάνο και συνόδευε τη χοροδία μας, καθηγήτρια και όπως είπα αγαπημένη. Στη συνέχεια θα μιλήσει ο κύριος Φραγκεδάκης, πνευμονολόγος, μετά ο κύριος Κολέτης, γυμναστής, πρόεδρος Ελληνικού Σωματείου Δυναμικού Τριάθλου, εθελοντής προπονητής Special Olympics Ελλάς Powerlifting, και θα κλείσουμε βεβαίως με το συγγραφέα και το τιμόμενο πρόσωπο, τον Νικόλα τον Κουκουλάκη, ο οποίος είναι γυμναστής ατόμων με νόσο του Πάρκινσον, με μεταπτυχιακό τίτλο από την Ιατρική Σχολή Αθηνών στη μοριακή και εφαρμοσμένη φυσιολογία και εξειδίκευση στη θεραπευτική άσκηση. Αυτά και καλώ στο βήμα την Φιφίκα. Καλησπέρα σας. Αρχίζω με ένα χαιρετισμό του εκδότη. Αξιότιμες κυρίες, κύριοι, αξιότιμοι. Ναι. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή, οι εκδόσεις Φυλάτος χαιρετίζουμε τη σημερινή βιβλιοπαρουσίαση των έργων του Νίκου Κουκουλάκη, το φωτογραφικό άλμπουμ και το 25 χρόνια ζωής και άρσης βαρών με το Πάρκινσον. Πρόκειται για δύο βιβλία που συνομιλούν μεταξύ τους, το πρώτο μέσα από τη τέχνη της φωτογραφίας και το δεύτερο μέσα από τη βιωματική αφήγηση και την επιστημονικά τεκμηριωμένη πράξη της άσκησης. Ο Νίκος Κουκουλάκης δεν καταγράφει απλώς γεγονότα, καταθέτει μία στάση ζωής. Μέσα από τα ασπρόμαυρα πορτρέτα του Parkinson Faces Project αναδεικνύει το πρόσωπο της αξιοπρέπειας και της ανθεκτικότητας. Με το 25 Years Living and Lifting with Parkinson δείχνει έμπρακτα ότι η άσκηση, η γνώση και η κοινότητα μπορούν να μεταμορφώσουν την καθημερινότητα, επιβεβαιώνοντας στην αρχή ότι exercise is medicine. Ως εκδοτικός οίκος που στηρίζει έργα με κοινωνικό αποτύπωμα, θεωρούμε ότι τα βιβλία αυτά δεν αφορούν μόνο την κοινότητα των ανθρώπων που ζουν με την νόσο του Πάρκινσον. Αφορούν όλους μας
την εκπαίδευση, την υγεία, τον αθλητισμό, την τέχνη, την καλλιέργεια σεβασμού στη διαφορετικότητα. Είναι βιβλία που εμπνέουν δράση, διάλογο και συνεργασία ανάμεσα σε ασθενείς, φροντιστές, επαγγελματίες υγείας, εκπαιδευτικούς και πολίτες. Θερμές ευχαριστίες στο Σύνδεσμο Αιγυπτιωτών Ελλήνων για τη φιλοξενία και τη στήριξη της εκδήλωσης, καθώς και στους ομιλητές Φιφή Γαμπρουσιανού, Νίκο Φραγκιαδάκη και Ανδρέα Κολέτη, που τιμούν με την παρουσία και τον λόγο τους τη σημερινή βραδιά. Ευχαριστούμε βεβαίως και τον συγγραφέα μας για την εμπιστοσύνη και τη σταθερή του προσήλωση σε ό,τι προάγει την ποιότητα ζωής. Ως εκδόσεις Φυλάτος, δεσμευόμαστε να συνεχίσουμε να προωθούμε φωνές που ανοίγουν δρόμους, γεφυρώνουν κοινότητες και προσφέρουν πρακτικά εργαλεία ενδυνάμωσης. Ευχόμαστε η σημερινή συνάντηση να αποτελέσει αφορμή για καινούργιες συνεργασίες, εκπαιδευτικές δράσεις και πρωτοβουλίες ευαισθητοποίησης. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και σας προσκαλούμε να γνωρίσετε τα βιβλία, να συνομιλήσετε με τον συγγραφέα και να γίνετε μέτοχοι σε μια κοινότητα που επιλέγει την κίνηση, τη γνώση και την ελπίδα. Με εκτίμηση, Κωνσταντίνος Φυλάτος, εκδότης. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου μας, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, φίλοι και φίλες, σαν μητέρα του Νίκου Κουκουλάκη, σας εκφράζω τις θερμές μου ευχαριστίες για την τιμή που του κάνατε με την ευγενική σας παρουσία στον φιλόξενο χώρο του αγαπημένου μας συνδέσμου, που είμαι σίγουρη πως όλοι τον αισθανόμαστε σαν το δεύτερό μας σπίτι. Επίσης, εκφράζω ένα θερμό ευχαριστώ και εκ μέρους του γιού μου για την ευγενική φιλοξενία της απόψινής βραδιάς, παρουσιάζοντας έναν άνθρωπο που στην κυριολεξία κρύβει μέσα του μία τσελένια, θα έλεγα, δύναμη, ξεπερνώντας δυσκολίες που του προκάλεσε η νόσος του Πάρκινσον, προχωρώντας ακάθεκτος με δύναμη, σαν μια φωτεινή ακτίδα παραδειγματισμού προς τους συνανθρώπους μας. Η δύναμη της ψυχής είναι στο μυαλό και αυτό πρέπει να εμπνέει τους ψυχικά αδύναμους. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, θέλω όμως να μου επιτρέψετε να κάνω μία μικρή αναδρομή από το χθες ως το σήμερα του Νίκου σε ένα παράδειγμα και μία απάντηση στο «δεν μπορώ τον άλλον». Οι βασικές αρετές που τον χαρακτήριζαν και τον διέκριναν από παιδί στη ζωή του ήταν τόλμη, φρόνηση, δικαιοσύνη, επιμονή, υπομονή και φιλομάθεια. Πρόκειται για άνθρωπο με πολλά ενδιαφέροντα και ασχολίες παρελθόντος και παρόντος. Από την ηλικία των 12 ετών ασχολήθηκε με τον αθλητισμό στην κατηγορία της άρσης βαρών. Στα αρχικά του βήματα είχε την τύχη στο Πανελλήνιο Σύλλογο να έχει προπονητή τον Αιγυπτιώτη Πορτοσέτιανό Μιχάλη Ανδρεάδη. Το 1988, στα 19 του χρόνια, σε αγώνες bodybuilding στην κατηγορία των juniors απέσπασε το τίτλο του Mr. Ελλάς. Αποφυτώντας από το χημικό τμήμα της Ιδανιδίου Σχολής Τεχνών και Επαγγελμάτων, ασχολήθηκε επαγγελματικά ως φωτορεπόρτερ σε Ελλάδα και εξωτερικό. Αυτή η ενασχόληση του έδωσε την ευκαιρία να ταξιδέψει σε μακρινούς προορισμούς, σε χώρες Ασίας και Αφρικής, φωτογραφίζοντας πανέμορφα, επικίνδυνα, μα ακόμα και απαγορευμένα σημεία. Στα 29 χρόνια της ζωής του, χτυπημένος με σπάνιας μορφής λέμφωμα 4ου βαθμού παχαίου εντέρου, βγήκε νικητής μετά από ένα χρόνο σκληρής μάχης με χειρουργικές επεμβάσεις, χημειοθεραπείες, παρακεντήσεις και ακτινοβολίες εγκεφάλου σε Ευαγγελισμό και Άγιο Σάββα, διαψεύδοντας όλα τα αρνητικά προγνωστικά επιβίωσης καθηγητών και γιατρών. Ήταν ο άνθρωπος που από θάλαμο σε θάλαμο έδινε δύναμη και κουράγιο στους πονεμένους, χαρίζοντάς τους γέλιο και δόσεις αισιοδοξίας, συμμεριζόμενος παράλληλα τις προσωπικές τους μάχες. Όμως, την πιο τραγική στιγμή της εποχής εκείνης, η μνήμη μου αδυνατεί να την αποτινάξει. Ήταν η εικόνα της ημέρας των γενεθλίων του, στις 3 Νοεμβρίου του 1998, όταν ένα πολύ φιλικό και αγαπημένο μας ζευγάρι γιατρών είχαν έρθει στο νοσοκομείο να τον συντροφεύσουν και να το ευχηθούν. Η χειρότερη και πιο τραγική εικόνα για μένα, που δεν θα ξεχάσω όσο ζω, ήταν η στιγμή της αναχώρησής τους στο διάδρομο του νοσοκομείου, στην προσπάθειά τους να με στηρίξουν παρηγορητικά με μια ζεστή αγκαλιά, γιατί σύμφωνα πάντοτε με τις ιατρικές γνωματεύσεις, θα ήταν τα τελευταία γενέθλια που περνούσαμε μαζί του. Αλλά, ευτυχώς όμως που υπάρχει και ο αντιθετικός σύνδεσμος, αλλά με τέλος καλό και με αυταπόδεικτες διαψεύσεις. Το Millennium το χάρηκε και το γιόρτασε στη χώρα του ανατέλλοντος ηλίου προσκεκλημένος μιας φιλικής του ιαπωνικής οικογένειας.
Για δεύτερη φορά, μετά από 28 χρόνια σε έναν ενήλικας πλέον, επισκέφθηκε το Τόκιο και την Καμακούρα με τον τεράστιο Βούδα. Το 2009 παρουσίασε στον εκθεσιακό χώρο του Δήμου Κεσαριανής πλούσια φωτογραφική έκθεση με μεγάλη επιτυχία και προσέλευση, αφιερωμένη στην Τανζανία, παρουσιάζοντας την ζωή των Μασάι της Αφρικής. Προσωπικά εγώ της είχα δώσει τον χαρακτηριστικό τίτλο «Vivere pericolosamente», δηλαδή «Του είναι επικινδύνος». Το 2011 έλαβε μέρος στο γύρο της Αθήνας, μα και σε αγώνες τριάθλου, δρόμου, κολύμβησης και ποδηλασίας. Το 2012, αν και τα συμπτώματα της νόσου του Πάρκινσον είχαν αρχίσει δειλά να εμφανίζονται, δεν τον εμπόδισαν να πραγματοποιήσει ένα νεανικό του όνειρο που δεν ήταν άλλο από την φοιτησή του στη Σχολή Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου. Το 2016 επεφοίτησε και με βράβευση της πτυχιακής του εργασίας στην ειδικότητα της άρσης βαρών. Από το 2015 ασχολήθηκε σκληρά και επίπονα για τη μεγάλη του αγάπη τον αθλητισμό, κατακτώντας επάξια τον τίτλο του ακούραστου μαχητή, σαρώνοντας χρυσά μετάλλια. Ενώ το 2016, με τη συμμετοχή του στη χρυσή ελληνική ομάδα του δυναμικού τριάθλου στην Τυφλίδα της Γεωργίας, ανεδείχθη παγκόσμιος πρωταθλητής του powerlifting στην κατηγορία των κιλών του, μαζί με αθλητές χωρών με παράδοση στα βάρη, όπως η Γεωργία, η Ρωσία, η Ουκρανία, μα και σε πανευρωπαϊκούς και πανελλήνιους. Στη Μόσχα αγωνίστηκε με δύναμη και καρτερικότητα στον πόνο του τραύματος της παλάμης του, κατακτώντας άλλο ένα χρυσό μετάλλιο. Αν προσέξετε στη φωτογραφία πίσω από το πληγωμένο χέρι, διακρίνεται αυρά το δίπλωμα συμμετοχής του στη Μόσχα. Διετέλεσε εθελοντικά προπονητής της άρσης βαρών των Special Olympics μαζί με τον αγαπητό του φίλο και συναθλητή Ανδρέα Κολέτη, που σήμερα τον τιμά και ο ίδιος με την παρουσία του. Στην εικόνα που βλέπετε είναι η αξιοθαύμαστη αυτή ομάδα των νεαρών γιγάντων, όπως τους αποκαλώ. Παράλληλα όμως με τους προσωπικούς του αγώνες, συμμετείχε και σαν κριτής σε αγώνες δυναμικού τριάθλου του powerlifting. Το 2018, υπό την αιγίδα της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου, στην ημερίδα για την νόσο του Πάρκινσον που πραγματοποιήθηκε στο αμφιθέατρο του Ειρηνητίου Νοσοκομείου, μαζί με άλλους γιατρούς και πανεπιστημιακούς καθηγητές, ήταν και ο ίδιος προσκεκλημένος σαν ομιλητής με την ιδιότητα του καθηγητού σωματικής αγωγής και πρωταθλητού του powerlifting. Κατά την περίοδο του COVID υπήρξαν χρονικές καθυστερήσεις στις μεταπτυχιακές κρίσεις της ιατρικής σχολής που τελικά πραγματοποιήθηκαν το 2020 με διακαναλική σύνδεση. Με απόλυτη πλειοψηφία της Επιτροφής, η εργασία του για το μεταπτυχιακό μάστερ στην Ιατρική Σχολή του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, στο τμήμα Μοριακής και Εφαρμοσμένης Φυσιολογίας με θέμα «Οι επιδράσεις της άσκησης σε άτομα με την νόσο Πάρκινσον», κρίθηκε ως πρωτότυπη επιστημονικά, άρτια τεχνικά, με βιβλιογραφική πληροφορία ολοκληρωμένη και εμπεριστατωμένη, με τη γενική βαθμολογία άριστα παμψηφή. Δυστυχώς όμως, τα όμορφα όνειρα κάπου με ένα απότομο ξύπνημα χάνονται και η επιθυμία του ιδίου για την συνέχιση των σπουδών του στην ιατρική σχολή που ονειρευόταν διεκόπη απρόσμενα λόγω του δυσκόλου συμπτώματος freezing που εξελίχθηκε με το πέρασμα του χρόνου, δηλαδή του παγώματος της βάδισης. Οπότε η μετακίνηση γινόταν όλο και πιο δύσκολη με δικό του μέσο. Το καλοκαίρι του 2020, κατά την επίσκεψή του στην Κρήτη, θέλησε να εκπληρώσει μια επιθυμία του για τρίτη φορά, περνώντας το φαράγγι της Σαμαριάς στα Λευκά Όρη, μήκος 16 χιλιόμετρων, μέσα από ένα δύσβατο μονοπάτι, μέγιστου πλάτους 150 μέτρων και με 3 μέτρων του στενότερου και πιο επιβλητικού. Συνοδοιπόρους είχε την κορούλα του, τον σύζυγό της και τον πεθερό της. Οι προηγούμενες επιδόσεις του ήταν 3 ώρες και 25 λεπτά. Κάτι άπιαστο για τα σημερινά δεδομένα. Όμως, το όνειρο και η θέληση έγινε πραγματικότητα έστω και σε διάστημα 7 ώρων. Κατά τη διαδρομή χρησιμοποίησε 2 βακτηρίες για τη βάδηση λόγω του συμπτώματος της νόσου, όπως προείπα, που τα πόδια μοιάζουν σαν κολλημένα στο έδαφος, μη υπακούοντας την εγκεφαλική εντολή του βαδίσματος. Θα αναφέρω ένα μήνυμα που έλαβε μετά από το εγχείρημα αυτό από ένα πρόσωπο που το όνομά του θα αναφέρω στο τέλος της ομιλίας μου και που του έγραφε:
Εσύ, Νικόλα, είσαι ό,τι πιο πραγματικό, αντιπροσωπευτικό και αληθινό του παγκόσμιου κινήματος Exercise is Medicine Greece. Η άσκηση είναι φάρμακο, του οποίου είσαι και μέλος. Είναι μέλος του Παγκοσμίου Δικτύου του Εθνικού Κέντρου Exercise is Medicine Greece. Η άσκηση είναι φάρμακο του πρωτοποριακού συστήματος προληπτικής ιατρικής μέσω της εξατομικευμένης σωματικής άσκησης. Όπως έλεγε και ο Ιπποκράτης, αν μπορούσαμε να δώσουμε σε κάθε άνθρωπο τη σωστή ποσότητα άσκησης και διατροφής, ούτε λιγότερη, ούτε περισσότερη, τότε θα είχαμε βρει τον ασφαλέστερο τρόπο για την υγεία. Ο Νίκος, μετά από τόσες εμπειρίες που απέκτησε ζώντας 25 χρόνια με την νόσο του Πάρκινσον και παρατηρώντας προσεκτικά την εξέλιξη της νόσου, μελετώντας με κάθε λεπτομέρεια και σε βάθος την καθημερινότητά του, δημιούργησε για πρώτη φορά στα χρονικά της πατρίδας μας μια ελληνική ομάδα παγκόσμιας αναγνώρισης, με ομοιοπαθή άτομα τα οποία φιλοκερδώς προπονεί συμμετέχοντας σε αγώνες powerlifting. Η μυϊκή ενδυνάμωση είναι το α και το ω στη συγκεκριμένη πάθηση. Σε λίγους μήνες επίκειται μία νέα κάθοδος των παρκινσονικών γιγάντων, όπως τους αποκαλώ. Το Νοέμβριο του 2023 η ίδια ομάδα συμμετείχε στο Διεθνές Φεστιβάλ Παρκινσονικών Πινκ-Πονγκ στην Κρήτη. Τελευταία του σκέψη, μετά τη συμμετοχή της ομάδας στην Κρήτη, ήταν να αποτυπώσει και να καταγράψει σε ένα φωτογραφικό άλμπουμ που αποτελεί και το πρώτο του βιβλίο, σκέψεις και συμπεράσματα ομοιοπαθών ατόμων διαφόρων εθνικοτήτων της Ιφιλίου που γνώρισε, όπερ και γένετο. Βλέπετε, για τον Νίκο τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο. Τον ερχόμενο Μάιο του 2026 είναι επίσημα καλεσμένος σαν ομιλητής στο Παγκόσμιο Συνέδριο για Πάρκινσον στην Αριζόνα της Αμερικής. Αυτά από εμένα, μαζί με τις ευχαριστίες μου για την υπομονή και την παρουσία σας, και θέλω να πιστεύω πως η στάση ζωής του Νίκου είναι στάση και μάθημα για όλους και για όλα. Τώρα, στον επίλογο μου, πριν δώσω τη σειρά μου στον επόμενο μιλητή, θα σας διαβάσω 2 διαδικτυακά μηνύματα που εστάλησαν από το ίδιο πρόσωπο του προηγούμενου που σας είχα διαβάσει, από μια άγνωστη για μένα κυρία με κάπα κεφαλαίο, που με εξέπληξε η ευγένεια και η ανθρωπιά της. Το ένα απευθυνόταν σε μένα, επ' ευκαιρία της ονομαστικής του εορτής, και το δεύτερο στον Νίκο, που εντελώς τυχαία έπεσε στην αντίληψή μου από σχόλιο διαδικτυακό. Ελπίζω, Νίκο μου, να μην σε φέρω σε δύσκολη θέση. Και γράφει: «Κυρία μου, δικαιούστε να καμαρώνετε, να θαυμάζετε και να μην ξεχνάτε το τι έχει καταφέρει ο Νικόλας. Όσο για μένα, οφείλω να ομολογήσω ότι ως καθηγήτρια για πολλά χρόνια στη Σχολή Επιστήμης, Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού, όταν τον γνώρισα, τον θαύμασα, τον θεώρησα μάθημα ζωής και είπα ότι η αλήθεια ισχύει το ρηθέν γυράσκω αεί διδασκόμενος. Ο άνθρωπος που με έκανε να σκέπτομαι τα όρια και αν υπάρχουν της ανθρώπινης ψυχής. Περιμένω κάθε φορά πως υπάρχει πάντα κάτι ακόμα. Να είναι πολύχρονος και να το χαίρεστε». Και το δεύτερο γράφει: «Νικόλα, τελικά δεν θα σταματήσεις να με ξαφνιάζεις, να με εντυπωσιάζεις, να με κάνεις να πιστεύω περισσότερο ακόμη ότι είσαι το παράδειγμα του ανθρώπου που έκανε το πρόβλημα λύση. Σε εκτιμώ για τις γνώσεις, τη συνδυαστική σκέψη, το θάρρος και την τόλμη. Φίλε μου Νικόλα, υποκλίνομαι και σε ευχαριστώ που ως καθηγήτριά σου έμαθα και συνεχίζω να μαθαίνω από εσένα». Πρόκειται για την αξιότιμη κυρία Μαρία Μαριδάκη, που ευτύχησε στα χρόνια των φοιτητικών του σπουδών να την έχει καθηγήτρια. Σας ευχαριστώ. Μιλήσει ο Νίκος Παγεδάκης, ιατρός πνευμονολόγος. Μου ζήτησε ο φίλος μου ο Νίκος να έρθω να πω 2 κουβέντες. Τιμή μου. Έχουν περάσει περίπου 20 με 22 χρόνια από τότε που το συνάντησα τον Νίκο, σε ένα φυσικό χώρο κοντά στο σπίτι που έμενα τότε. Παρατήρησα ότι κάτι συνέβαινε με την κίνησή του. Τότε δεν ήξερα το ίδιος ακόμα τι ακριβώς συμβαίνει. Χωρίς να γνωριστούμε και να γνωριζόμαστε, είπαμε 2 κουβέντες παραπάνω. Από αυτές τις λίγες κουβέντες που αναπόφευκτα οδηγούν σε μια φιλία, όπως και έγινε. Και όπως έτσι μεγαλώνουμε και παρακολουθούμε τη ζωή των τριγύρω μας
και αλληλεπιδρούμε με τους ανθρώπους που συναστρεφόμαστε, θέλω κι εγώ έτσι να σας μιλήσω για την επιρροή που είχε η γνωριμία αυτή με μένα, όσο πολύ με επηρέασε. Σε περιόδους που ο φόβος, η ανασφάλεια, ο ρατσισμός για τη διαφορετικότητα είναι πολύ έντονος και τον βλέπουμε και τον βρίσκουμε παντού, ρατσισμός και φόβος που δηλητηριάζει την καθημερινότητά μας, τη ζωή μας, τη σκέψη μας, για να μπορέσουμε έτσι να σταθούμε λιγάκι όρθιοι στα πόδια μας και να μην υποκύπτουμε στο κάθε τι κακό μας συμβαίνει και βλέπουμε, πρέπει όχι μόνο για τον Νίκο, αλλά και για μας, σώμα και πνεύμα να αντισταθούν σε όλο αυτό. Και μέσα σε αυτή τη σύγχυση των καιρών μας, στο δρόμο του Νίκου, στο μονοπάτι το οποίο ακολούθησε, εκτός των προβλημάτων υγείας που του είχαν παρουσιαστεί μέχρι τότε, πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας, τα οποία είχε βέβαια δαμάσει, εμφανίστηκε και η νόσος του Πάρκινσον. Η πρόοδος της νόσου ήρθε, η κινητικότητα άλλαξε σε δύσκολες συνθήκες, όπως οι συνθήκες αυτής της πόλης που ζούμε, που εμποδίζουν και φρενάρουν οποιοδήποτε έχει κάθε είδους αναπηρία, δυστυχώς. Θεραπείες κατάλληλες εντός εισαγωγικών, τις οποίες πολλοί αμφισβητούν κατά περιόδους, συχνά πυκνά, λίγοι, πολύ λίγοι βέβαια, είναι μερικά από τα θέματα που τον απασχόλησαν και τον απασχολούν ακόμη και τώρα. Σε αυτή όμως εδώ τη φάση υπάρχει κάτι το οποίο η νόσος από μόνη της δεν λογάριαζε και τόσο καλά. Κάτι το οποίο δεν αφορά κανένα γονίδιο, καμία γενετική προδιάθεση, κληρονομική προδιάθεση, συγγνώμη, και κάτι το οποίο που ελάχιστα διδάσκεται στα πανεπιστήμια, δεν διδάσκεται από τρίτους, ούτε από τους καλύτερους παιδαγωγούς. Και αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από το πείσμα. Το πείσμα, την αγάπη για ζωή, την ικανότητα, αυτή την ικανότητα που έχουν μερικοί άνθρωποι να βλέπουν τα σύννεφα να έρχονται πάνω τους και να μην σκέφτονται βροχές και καταιγίδες, αλλά να σκέφτονται τον όμορφο ουρανό που βλέπουν, τον διαφορετικό. Πρέπει να αναφέρω ότι ο Νίκος είχε και αρκετούς σύμμαχους δίπλα του. Πρέπει να το αναγνωρίσω αυτό, το έβλεπα και εγώ. Είχε ανθρώπους που τον αγαπούν και τον αφουγκράζονται, που τον ακούν εν τέλει. Ακούν τις ανησυχίες του και τους προβληματισμούς του, γιατί αυτό θα πει αγάπη. Είχε όμως και κάτι άλλο, το οποίο λέγεται αθλητισμός. Ο αθλητισμός. Ο αθλητισμός, το που είναι για μας που ασχολούμαστε με τον αθλητισμό και το γνωρίζουμε καλύτερα, ίσως το γνωρίζουμε καλύτερα, είναι το μεγάλο αντίδοτο. Το μεγάλο αντίδοτο στα προβλήματα της ζωής είναι το καθαρό οξυγόνο στην ασφυξία των προβλημάτων και της καθημερινότητας. Η ιατρική επιστήμη και οι θεραπείες που προσφέρει οδηγούν και προσφέρουν το καλύτερο δυνατό. Δεν το αμφισβητεί κανείς αυτό. Όμως, τι νόημα έχει άραγε όταν δεν μπορείς να ακούσεις το ίδιο σου το σώμα? Τι όφελος έχει όλο αυτό? Τι νόημα έχει να μην διαθέτεις καθαρό μυαλό?
να είσαι σωματικά υγιής, άραγε τι νόημα έχει όταν είσαι ψυχικά ασθενής? Κανένα νόημα. Έχουμε όλοι εμείς εδώ την ψυχική διάθεση και το σθένος να αποδεχτούμε την πραγματικότητα και να μην ξεστομίζουμε το γνωστό γιατί σε μένα, γιατί να συμβεί σε μένα αυτό? Η απάντηση είναι ότι ναι, μερικοί έχουν αυτή την ικανότητα. Έχουν την ικανότητα αυτή, να μην το ξεστομίζουν αυτό. Να αποδέχονται αυτά που έρχονται στη ζωή τους. Και έχουν και την ικανότητα να ανηφορίζουν διακριτικά και ήσυχα μέχρι το στόχο. Το στόχο που θέτουν οι ίδιοι στον εαυτό τους. Αυτό ακριβώς έκανε και ο Νίκος. Και αυτό τον καθιστά απόλυτη πηγή έμπνευσης και παραδειγματισμού για όλους μας. Τον ευχαριστούμε πολύ. Ο επόμενος ομιλητής, Αντρέας Κολέτης, πρόεδρος Ελληνικού Σωματείου Δυναμικού Θεάτρου. Εγώ θα σας διηγηθώ μια ιστορία έτσι 10 ετών, ένα ταξίδι βασικά 10 ετών, που μου κόστησε μόνο 30 cents. Κρατήστε το 30 cents. Νομίζω ότι στη ζωή δεν είναι τίποτα τυχαίο και πολλά πράγματα είναι γραπτά. Διότι η σχέση μου με τον Νίκο και τα κοινά μας, πολλές φορές μπορεί να μην τα γνωρίζουμε, όμως ο Νίκος ξεκίνησε την Άρση Παρών πιο πριν από εμένα. Οι συναθλητές του έτυχε να είναι ομοσπονδιακοί μου προπονητές. Όμως, εγώ τελείωσα πιο πριν το πανεπιστήμιο, το ΔΕΦΑ. Ο Νίκος τελείωσε μετά. Η ενασχόλησή μου με τα Special Olympics άτομα με νοητική αναπηρία, κλείνω κοντά γύρω στα 20 χρόνια, εθελοντικά, ως ομοσπονδιακός προπονητής, με όθησε στη σκέψη ότι θα πρέπει να έχω κάποιον άλλον σύμμαχο σε αυτό το εθελοντικό έργο, στις προπονήσεις του αθλήματος powerlifting. Είναι μια ενδυνάμωση για άτομα με αναπηρία. Έτσι, το 2015, μετά από μια όχι τόσο καλή χωρισμό από έναν πρώην συνεργάτη, γιατί για να είσαι εθελοντής πρέπει να το πιστεύεις, να έχεις γεννηθεί και πρέπει να έχεις σκεφτεί κάποιες ερωτήσεις με τον εαυτό σου, ότι πόσες ώρες θέλεις να διαθέσεις, αν αντέχεις να προσφέρεις και φυσικά δεν περιμένεις κάτι να πάρεις. Οπότε πήγα, έβγαλα κάτι φωτοτυπίες σε ένα αφεντικό βιβλιοπωλείο και πάω και κολλάω καμιά δεκαριά φωτοτυπίες στο Πανεπιστήμιο στο ΤΕΦΑ το 2015. Έπρεπε να βρω κάποιον... 14, συγγνώμη. Έπρεπε να βρω κάποιον βοηθό. Γιατί όταν έχεις καμιά 20 αθλητές, ένας ίσον κανένας, η ποιότητα αρχίζει και μειώνεται, καλή ποσότητα, αλλά πρέπει να επενδύσουμε και στην ποιότητα. Δεν έχει σημασία αν είσαι εθελοντής, έχει μεγάλη σημασία όταν αναλαμβάνεις κάτι να το βγάζεις εις πέρας. Οπότε κολλάω 10 φωτοτυπίες σε αυτό το Πανεπιστήμιο της Αθήνας, που μου λέω, θα έρθει κανένας, δεν θα έρθει κανένας, θα επικοινωνήσει κανένας. Μετά σκεφτόμουν, έβαλα τη λέξη εθελοντικά, λέω θα έρθει, μπα, όλος ο κόσμος θέλει να κερδίζει κάτι. Και ξαφνικά, με 10 φωτοτυπίες, πέφτει ένα τηλέφωνο. Λέω, αποκλείεται. Μάλλον έχω καλύτερη επιτυχία από τα φυλάδια των φροντιστηρίων. Για να έχουμε 10 φωτοτυπίες σε έναν άνθρωπο, ο οποίος θέλει να προσφέρει. Έρχεται ο Νίκος στις προπονήσεις, βρίσκουμε πάρα πολλά κοινά πράγματα, κοινούς γνωστούς, και μου λέει, θέλω να προσφέρω, αλλά είμαι πραξιονικός. Τι είναι αυτό τώρα πραξιονικός?
Σε αυτό το πανεπιστήμιο υπάρχουν πάρα πολλοί καθηγητές φυσικής αγωγής που μπορεί να μην έχουν αγγίξει ούτε μια φορά την μπάρα, που επιτοπλίστων το 70-80% οι θέσεις εργασίας είναι στα γυμναστήρια. Άλλο ένα πράγμα, υπάρχουν πολλοί φοιτητές που δεν έχουν διδαχθεί ειδική φυσική αγωγή, προσαρμοσμένη κινητική αγωγή. Δεν υπήρχε παλαιότερα. Από το 2000 και μετά μπήκε σαν υποχρεωτικό μάθημα. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί φοιτητές που έχουν τελειώσει την ειδικότητα προσαρμοσμένη κινητική αγωγή, ενώ τους δίνει τη δυνατότητα να διδάξουν σε όλα τα αθλήματα ατόμων με αναπηρία, όμως πραγματικά μπορεί να μην έχουν επαφή με πολλές κοινότητες ανθρώπων με αναπηρία, που έχουν πέρα από την κινητική αναπηρία υπάρχει η νοητική, η τύφλωση, η κόφωση, το Πάρκινσον, η σκλήνης κατά πλάκας, οι νευροπαθείς και οι μεταμοσχευμένοι. Όλες αυτές οι κοινότητες έχουν αθλητική κοινότητα. Οπότε ξεκινήσαμε μια ωραία συνεργασία με τον Νίκο το 2014. Ήμασταν λίγο άτυχοι γιατί είχαμε παγκόσμιους αγώνες το 2015 στο Λος Άντζελες και αν είχε έρθει και 3 μήνες πιο πριν θα είχε έρθει μαζί μας στην αποστολή. Όμως η αποστολή είχε κλείσει ένα χρόνο πιο πριν και μου λέει «Ανδρέα, δεν θα καταφέρω να ξανά έρθω άλλη φορά». Έκανα τα δυνατά, το έχω ζητήσει άπειρες φορές συγγνώμη, αλλά δεν γινότανε. Πράγματι, αυτό που εξωτερήκευσε ο Νίκος και είπε ότι δεν θα καταφέρει, πράγματι δεν υλοποιήθηκε ποτέ. Όμως, τότε είχαμε ιδρύσει ένα σωματείο, ελληνικό σωματείο δυναμικού τριάθλου, γιατί η σκέψη μας ήταν πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε και να αναπτύξουμε το powerlifting στην Ελλάδα, αλλά και με τα Special Olympics, με άτομα με νοητική αναπηρία. Το Πάρκινσον δεν υπήρχε καν. Μακριά, πολύ μακριά. Με τον Νίκο, πάντα σύμμαχος συνοδοιπόρος σε πολλά πράγματα, πήγαμε σε αρκετούς διεθνείς αγώνες, σε αρκετούς εθνικούς αγώνες που διοργανώσαμε και πάντα ήταν μπροστάρης. Και ό,τι πρόβλημα βρίσκαμε και εμφανιζόταν στις διεθνείς αποστολές, αυτό που λέγανε όλοι οι συναθλητές, λέγανε αφού μπορεί ο Νίκος, μπορούμε όλοι. Δηλαδή, δεν υπήρχε δικαιολογία, δεν μπορώ. Πραγματικά, αφού μπορούσε και τα επεξερχόταν ο Νίκος, άρα πραγματικά, εγώ θα έλεγα άνθρωπος πρώτα μπροστά από όλους και οι υπόλοιποι. Βέβαια, από την πρώτη στιγμή του είπα, θέλεις να αναλάβεις το προπονητικό πρόγραμμα? Μου λέει ναι, να βοηθήσω. Ωραία. Ξεκινάει και προπονείς μαζί μας. Και πρώτα του έδωσα και την ευκαιρία να αλλάξει και τις προπονήσεις. Δηλαδή να αναλάβει να φτιάξει αυτός τα προπονητικά προγράμματα. Να είναι αυτός ο πρώτος προπονητής. Για μένα αυτές οι ιδιότητες πρώτος, δεύτερος, τρίτος, όλα αυτά είναι ξεπερασμένα. Αυτές οι ιδιότητες όλοι οι πρόεδροι είμαστε σαν την Ελλάδα. Αλλά εγώ πραγματικά δεν έχω βγάλει ούτε ευρώ εκεί που είμαι πρόεδρος. Τώρα, αν κάποιος άλλος πρόεδρος μπορεί να έχει βγάλει, ας έρθει να μου πει τον τρόπο. Ίσα-ίσα που έχω δώσει περισσότερο και πόσο μάλιστα η ενασχόλησή μου με τα Special Olympics. Όμως αυτό είναι που μας έδωσε με τον Νίκο να ενωθούμε ακόμα περισσότερο. Παρά τις προστριβές, γιατί κακά τα ψέματα είμαι ένα δύσκολο παιδί, άντρας πλέον, και κοντεύω να είμαι και μεσήλικας, και να σας εκμυστηρευτώ ότι όταν γνώρισα τον Νίκο πριν 10 χρόνια, είχα τα μαλλιά που έχω τώρα, έμοιαζα σαν τον Νίκο, τα μαλλιά που είχε ο Νίκος τα έχω τώρα, ελπίζω μετά από 10 χρόνια να μην έχω να έχουν μείνει κάτι. Όμως βρίσκομαι σε μια προπόνηση μαζί του και λέει «Ωχ, το λεωφορείο, φεύγει». Και ξαφνικά από εκεί πέρα που δεν μπορούσε να περπατήσει, άρχισε να τρέχει. Πρώτο ερέθισμα που δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι είναι το Πάρκινσον. Υπάρχουν άνθρωποι, γιατί όλοι είμαστε μαζί, δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε και πραγματικά είμαστε αλληλουχία της ζωής. Αν σας έδειχνα ένα παζλ με τον πλανήτη μας, κάποιοι θα μου λέγατε ότι είναι ένας πλανήτης, άλλος θα μου λέγατε ότι είναι υδρόγειος, άλλος θα μου λέγε ότι είναι το παζλ. Εγώ θα σας πω ότι είναι όλες οι κοινότητες που είναι μαζί και είναι αλληλένδετες. Έτσι και οι παρκινσονικοί άνθρωποι
πρέπει να είναι μαζί μας και είμαστε όλοι οι ίδιοι. Γιατί πραγματικά τα κατορθώματα του Νίκου αμφιβάλλω πως τα έχετε κάνει εσείς με την καλή έννοια. Δεν γίνεται ένας άνθρωπος να σπάει, δεν θα πω παγκόσμια ρεκόρ σε διεθνείς αγώνες. Πρώτον, έσπαγε τα προσωπικά του παγκόσμια ρεκόρ. Που είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν έχει σημασία να σπάσει ένα παγκόσμιο ρεκόρ σε μια διεθνή διοργάνωση, έχει μεγάλη σημασία σε μια διοργάνωση, σε έναν αγώνα, να μπορείς να ξεπεράσεις τον εαυτό σου. Άρα τι κάνεις αυτομάτως? Ένα προσωπικό παγκόσμιο ρεκόρ. Άρα είναι βελτιωμένος κατά πάρα πολύ. Ενώ τα προβλήματα άρχισαν να αυξάνονται. Βέβαια, εγώ εκείνα τα χρόνια δεν τα καταλάβαινα, γιατί δεν ήμουν τόσο ειδικός. Αλλά ότι και ο ίδιος και ο Νίκος ψαχνόταν και ο ίδιος κάθε μέρα. Βέβαια, η πανδημία μας έδωσε, το 2017 σταμάτησε από τις προπονήσεις, γιατί είχαν δυσκολέψει πάρα πολύ τα προβλήματα, όμως ποτέ δεν έφυγε από εμάς. Και το πιστεύω. Κάθε φορά που μιλούσαμε στο τηλέφωνο, μου έστελνε να δώσω έτσι την καλησπέρα του και ότι είναι κοντά μας ο Νίκος στους αθλητές. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα οι αθλητές αλλάξανε, όμως τον γνωρίζουν και οι νέοι αθλητές με νοητική αναπηρία. Το 2020, λόγω πανδημίας, μας έδωσε την σκέψη, γιατί πέρα από τη συμμετοχή του σε διεθνείς οργανώσεις, καταφέραμε και κάναμε ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα το 2017, που σαν άθλημα παυλίθη μας έρχεται ο Νίκος και άλλος ένας αθλητής που έχουν Πάρκινσον. Αλλά δεν υπήρχε το Πάρκινσον στο άθλημα. Υπήρχε η νοητική αναπηρία, υπήρχαν η τύφλωση, υπήρχαν τα κινητικά, οι τυπικοί ανάπτυξης άνθρωποι, το Πάρκινσον κενό. Βέβαια, το 2020, λόγω πανδημίας, ξεκινήσαμε να κάνουμε κάτι διαδικτυακά event, που έτσι με αυτόν τον τρόπο, και επειδή ο Νίκος είχε ξεκινήσει μια ομάδα να προπονεί, καταφέραμε και φτιάξαμε μια κατηγορία για παρκινσονικούς στο powerlifting. Το κάναμε κάνα 2-3 φορές. Μετά, όπως είδατε και από την κυρία Φιβίτα, έδειξε κάποιες παρκινσονικές δράσεις, μάλλον την Παγκόσμια ημέρα Πάρκινσον, να κάνουμε κάποιες δράσεις και καταφέραμε μετά την πανδημία να διοργανώσουμε την συμπερίληψη, συνύπαρξη, συμμετοχή νοητικής αναπηρίας με Πάρκινσον και τυπικής ανάπτυξης. Αυτό το ξεκινήσαμε πριν 2 χρόνια. Όμως, η κάθε κατηγορία έπαιζε μόνη της, διαγωνιζόταν μόνη της, στο ίδιο μέρος, όμως όχι την ίδια χρονική στιγμή. Αλλά φέτος καταφέραμε κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Να μπορούν ταυτόχρονα την ίδια χρονική στιγμή να παίξουν στον ίδιο χώρο, την ίδια χρονική στιγμή, στο ίδιο πλατό αγώνων, άτομα με νοητική αναπηρία, άτομα με Πάρκινσον και άτομα με τυπικής ανάπτυξης. Όπου από μία σχέση φιλίας, επαφής με τον Νίκο και από μία φωτοτυπία, καταφέραμε από το πουθενά το Πάρκινσον να αρχίσουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Και πόσο μάλιστα τώρα έχει προκηρυχθεί να κάνουμε ένα παγκόσμιο event σε διαδικτυακό πρώτο επίπεδο, για να μπορούμε να δούμε τι υπάρχει σε αυτήν την αθλητική κοινότητα του Πάρκινσον όσον αφορά για το powerlifting, με το σκεπτικό μετά από 2 χρόνια να καταφέρουμε να κάνουμε έναν διαζώσεις αγώνα μέσα στην Ελλάδα. Μέχρι στιγμής υπάρχουν 10 συμμετοχές, γιατί η αθλητική κοινότητα του Πάρκινσον, λένε οι γιατροί ότι σταμάτα το τσιγάρο, δεν είναι καλό, και ο ίδιος ο γιατρός καπνίζει. Λένε οι νευρολόγοι, καλή είναι η γυμναστική, αλλά δεν τους λένε τι είδους γυμναστική. Αν ψάξετε λίγο στο ίντερνετ, θα βρείτε διάφορους φορείς του Πάρκινσον, αλλά πραγματικά κανένας δεν έλεγε μέχρι πρόπερση, για γυμναστική για τους παρκινσονικούς. Και πόσο μάλιστα τι ακριβώς άθλημα πρέπει να κάνουμε. Δεν γίνεται να πηγαίνουμε σε μια δράση μας με τον Νίκο, σε ένα συμπόσιο και να λέει η φυσικοθεραπεύτρια, η οποία ασχολείται με παρκινσονικούς,
καλό είναι να κάνουν γυμναστική. Τι πρέπει να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Πιο συγκεκριμένα. Οπότε τώρα τελευταία έχουν ξεκινήσει και οι υπαρξιονικοί φορείς σε διεθνές επίπεδο να εστιάζονται πιο συγκεκριμένα τι πρέπει να κάνουν. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι από έναν εξειδικευμένο άνθρωπο να λέει καλή είναι η γυμναστική. Πρέπει αυτούς τους ανθρώπους να τους δώσουμε ακόμα πιο πολύ τροφή. Κάποιοι μπορεί να έχετε ακούσει τα ευρωπαϊκά project Erasmus. Αν σας πω ότι ξεκινήσαμε με την ανταλλαγή φοιτητών, πλέον υπάρχουν διάφοροι φορείς που κάνουν διάφορα project, πλέον όμως μετά από 20 χρόνια, 25 να σας πω, πρώτη φορά εγκρίθηκε ένα project για πάρκινσον και αθλητισμός. Είμαστε πάρα πολύ πίσω και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτά τα βηματάκια που μπορούμε να έχουμε κάνει εμείς τα 10 βηματάκια σε εθνικό επίπεδο, τι είμαστε, 5-6 τρελοί. Σε εισαγωγικά τρελοί. Αλλά με μηδέν υποστήριξη. Όμως, εγώ θέλω να πω ότι ο Νίκος έκανε μεταπτυχιακό και εγώ δεν είχα κάνει μεταπτυχιακό. Μου έδωσε, πάντα έλεγα θέλω να κάνω μάστερ, θέλω να κάνω μάστερ, θέλω να κάνω μάστερ. Έτσι, πολλοί Έλληνες τα λένε καραμέλα, μάστερ. Μα γεμίσαμε στα μάστερ, όλοι οι ειδικοί. Μετά ο καθένας έχει 2 μάστερ. Λέω αλήθεια, πιστέψτε με. Για να εργαστούν με 900 ευρώ συναπληρωτές. Και όμως ο Νίκος μου έδωσε το έναυσμα την κατάλληλη χρονική στιγμή, αφού τελείωσε το μάστερ. Και λέω, αφού αυτός είχε κλειστεί στο σπίτι του και έκανε μάστερ, θα κάνω και εγώ μάστερ. Στις Πανελληνίους αγώνες, στους τελευταίους που κάνουμε με τα Special Olympics, μου βρίσκει 1002 προβλήματα. Λέω, δεν μπορώ άλλο. Έχω 20 αθλητές, έχω και έναν που μου αναλογεί για 20 αθλητές. Πρώτη φορά μου λέει, έρχεται σαν κριτής ο Νίκος να μας βοηθήσει γιατί το γουστάρει. Συγγνώμη για τη λέξη αυτή. Και μου λέει, πρέπει να μου βρεις εθελοντή για να μου βοηθήσει. Του λέω, τι λες? Θα βρούμε εθελοντή στον κριτή. Δεν υπάρχει ποτέ, πρέπει να αλλάξουμε το πρωτόκολλό μας όλο. Εν τέλει, η καλή αδερφή του η Ουρανία τη βαφτίσαμε και την κάναμε επίσημο κριτή και αυτή και μας βοηθάει και αυτή. Θεωρώ ότι πολλά πράγματα δεν τα είχατε ακούσει όλα αυτά και μέσα από τις ιστορίες μαθαίνουμε. Αλλά θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Πόσο πιστεύετε ότι μου κόστησαν αυτές οι 10 φωτογραφίες? 30 cents. Ευχαριστώ, Αντρέα. Σας ευχαριστώ, Νικόλα. Σας ευχαριστώ, μητέρα. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Νίκος Κουκουλάκης και σας ευχαριστώ θερμά που βρίσκεστε εδώ σήμερα. Για μένα, αυτή τη στιγμή δεν είναι απλά η παρουσίαση των βιβλίων. Είναι η παρουσίαση μιας διαδρομής ζωής. Μιας διαδρομής γεμάτης προκλήσεις, αλλά και γεμάτη πίστη στη δύναμη του ανθρώπου. Ξεκινώντας με το πρώτο βιβλίο του Parkinson Face Project, που αποτελεί και το πρώτο μου εκδοτικό έργο. Το βιβλίο αυτό γεννήθηκε από την ανάγκη μου να αποτυπώσω κάτι που σπάνια βλέπουμε, την αληθινή όψη του Parkinson μέσα από τους ανθρώπους που το ζουν. Στην εποχή των social media και των εικόνων της τελειότητας, ήθελα να δείξω κάτι διαφορετικό, να δώσω πρόσωπο σε μια νόσο που πολλές φορές κρύβεται, να δείξω ότι πίσω από κάθε διάγνωση υπάρχει ένας άνθρωπος με όνειρα, φόβους, ελπίδες. Έτσι γεννήθηκε το Parkinson Faces Project. Μια συλλογή ασπρόμαυρων φωτογραφιών αυθεντικών, ακατέργαστων, γεμάτων ζωή. Οι άνθρωποι που συμμετείχαν σε αυτό το project δεν είναι απλώς μοντέλα μπροστά στο φακό. Είναι μαχητές. Είναι άνθρωποι που αποφάσισαν να σταθούν απέναντι στο φακό και να πούν «Ναι, έχω Πάρκινσον, αλλά δεν είναι μόνο αυτό». Μέσα από κάθε βλέμμα, κάθε ρητίδα, κάθε έκφραση αναδεικνύεται μια αλήθεια. Η ασθένεια μπορεί να αλλάξει το σώμα, αλλά δεν μπορεί να αλλοιώσει την ψυχή. Το Parkinson Faces Project δεν είναι απλά ένα φωτογραφικό άλμπουμ. Είναι ένα κάλεσμα να δούμε τον άνθρωπο πίσω από την ασθένεια, να κατανοήσουμε, να σεβαστούμε, να συγκινηθούμε. Το δεύτερο βιβλίο που σας παρουσιάζω είναι το 25 Years Living and Living with Parkinson.
Είναι ένα πιο προσωπικό έργο, ένα άνοιγμα καρδιάς. Είναι η δική μου ιστορία, γραμμένη με ειλικρίνεια, χωρίς ωρεοποίηση. Σε αυτό το βιβλίο μοιράζομαι την εμπειρία μου από τη στιγμή της διάγνωσης σε νεαρή ηλικία μέχρι σήμερα. Περιγράφω πώς το Πάρκινσον ήρθε ξαφνικά και άλλαξε τη ζωή μου. Αλλά όχι με τον τρόπο που θα περίμενε κανείς. Αντί να με καθυλώσει, με έστρωξε να παλέψω πιο δυνατά, να ασχοληθώ ακόμα περισσότερο με την άσκηση, να συνεχίσω να σηκώνω βάρη, όχι μόνο στο γυμναστήριο, αλλά και στις δυσκολίες της ζωής. Η επιστημονική μου κατάρτιση στο ΤΕΦΑ και το μεταπτυχιακό της ιατρικής σχολής με βοήθησε να δω τη γνώση μέσα από ένα άλλο πρίσμα. Όχι μόνο ως πρόβλημα, αλλά και ως πεδίο έρευνας, προσπάθειας, βελτίωση. Στο βιβλίο καταγράφω εμπειρίες, τεχνικές, συναισθήματα. Μιλάω για την αξία της άσκησης, της ψυχικής ανθεκτικότητας. Μιλάω για την ανάγκη να βρίσκουμε πάντα έναν τρόπο να προχωράμε ακόμα και όταν όλα μοιάζουν στάσιμα. Και στα δύο βιβλία υπάρχει ένα κοινώνυμα που τα συνδέει. Η πίστη στη δύναμη της ανθρώπινης θέλησης. Δεν αρνούμε τη δυσκολία, δεν αγνοώ τον πόνο. Αλλά πιστεύω ακράδαντα ότι το νόημα της ζωής δεν κρύβεται στην απουσία εμποδίων. Κρύβεται στον τρόπο που επιλέγουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Αυτό είναι το μήνυμα που ήθελα να περάσω μέσα από τις φωτογραφίες, μέσα από τα κείμενα, μέσα από κάθε σελίδα. Προς όλους όσοι νιώθουν ότι δεν αντέχουν, κάποτε κι εγώ άκουσα ότι έχω μόνο λίγους μήνες ζωής. Κάποτε κι εγώ ήμουν να παλεύω μόνος, με το σώμα μου κουρασμένο και το νου θολό από το φόβο. Κι όμως κάθε πρωί που ξημέρωνα έλεγα μια μόνο λέξη. Συνεχίζω. Όταν ο πόνος γινόταν βουνό απαντούσα. Συνεχίζω. Όταν όλα έμοιαζαν χαμένα, έστειγα τα δόντια και έλεγα συνεχίζω. Δεν είμαι ήρωας. Είμαι άνθρωπος όπως και εσύ. Αν άντεξα εγώ, μπορεί να αντέξεις και εσύ. Κάθε μέρα είναι μια καινούργια νίκη. Μην τα παρατάς. Ποτέ. Με αγάπη και αλήθεια. Ίσως να μην έχουμε πάντα τη δύναμη να διαλέγουμε τις μάχες μας, αλλά έχουμε πάντα τη δύναμη να διαλέξουμε πώς θα τις πολεμήσουμε. Είμαι εδώ 25 χρόνια μετά, όχι γιατί νίκησα την αρρώστια, αλλά γιατί αρνήθηκα να αφήσω την ελπίδα να πεθάνει μέσα μου. Και αν κάτι μπορώ να πω σήμερα είναι αυτό. Μη σταματάτε να πιστεύετε. Μη σταματάτε να χαμογελάτε, γιατί ακόμα και μέσα στη νύχτα γεννιούνται τα πιο λαμπρά αστέρια. Κλείνοντας, θέλω να σας ευχαριστήσω που ήρθατε σήμερα εδώ, γιατί η παρουσία σας είναι μια μικρή νίκη απέναντι στη σιωπή και στο φόβο. Είναι μια πράξη ελπίδας. Εύχομαι τα βιβλία μου να σας αγγίξουν, να σας εμπνεύσουν ή απλά να σας υπενθυμίσουν ότι η δύναμη δεν κρύβεται στο σώμα, η δύναμη ζει στην ψυχή. Και τώρα θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα βίντεο μικρού μήκους, 3 λεπτών περίπου, το οποίο το υπέβαλα στο διαγωνισμό μικρού μήκους ταινιών στην Αριζόνα για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Πάρκινσον, που θα γίνει το 2026. Παγκόσμιο συνέδριο. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough
statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Σας ευχαριστώ όλοι. Σαν έφορος πολιτιστικών έχω παρακολουθήσει πάνω από 200, έχουμε οργανώσει πάνω από 250 εκδηλώσεις τα τελευταία 10 χρόνια. Η δύναμη της σημερινής είναι τεράστια. Και μακάρι να είχαμε εδώ ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν αποφάσεις και οι οποίοι μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν. Να σας πω κάτι. Είχα πριν κάνω έτσι να κάνω βιοπραξία σε αυτό το χώρο. Είχα κάνει στο Σύλλογο Παρξενικών. Δεν μου απαντήσαν ποτέ. Έχω ένα μυστικό πόλεμο μαζί, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Δεν είναι μόνο στο δικό σου το πεδίο, νομίζω γενικότερα. Αλλά αυτό το οποίο παίρνουμε εμείς και αυτό που μπορώ να υποσχεθώ, Νικόλα, είναι ότι το βίντεο το οποίο σήμερα τραβήξαμε και θα ανέβει στο κανάλι, θα συζητήσουμε στο Διοικητικό Συμβούλιο να ανεβαίνει σε συχνά χρονικά διαστήματα, ούτως ώστε να μπορούν να το δουν όσο μπορούν περισσότεροι. Αυτό μπορούμε να κάνουμε, όπως επίσης πρότασή μου θα είναι, και είμαι σχεδόν σίγουρη, προκαταλαμβάνω το Διοικητικό και τον Πρόεδρο, αλλά επειδή τον γνωρίζω, τους γνωρίζω, νομίζω ότι υπάρχει μια ανοιχτή πρόσκληση να ξαναγίνει αυτή η εκδήλωση σε κατοπινό χρόνο και την οποία να μπορούμε να την ίσως δουλέψουμε λίγο παραπάνω στο ποιους θα καλέσουμε. Θα ανταποκριθούν? Δεν το ξέρω. Όμως ο χώρος... Συγγνώμη? Θα γίνει ζώντας 50 χρόνια με τον Πάρκινσον. Δεν θα είναι τόσο μακριά, αλλά νομίζω ότι πρέπει να προσεγγίσουμε διάφορες ομάδες και τα είπατε ήδη. Είπατε τους φοιτητές. Για τους καθηγητές δεν έχω και πολύ μεγάλες ελπίδες ότι θα έρθουν, αλλά τουλάχιστον οι φοιτητές νομίζω ότι πρέπει να κινητοποιηθούν. Εν πάση περιπτώσει, προσωπικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη μου χαρά που κάναμε αυτή την εκδήλωση και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου να ευχαριστήσουν τους ομιλητές. Οπότε, ο κύριος Μαρκουλής, με συγχωρείτε, τον κύριο Φραγκεδάκη. Ο κύριος Καραβίας για τον κύριο Κολέτη.
Εμείς εδώ δεν ήρθαμε να πάρουμε. Ήρθαμε να εξωτερικεύσουμε. Πολύ καλά κάνατε. Το καταφέρατε. Θα καλέσω τον Πάνο τον Κατέρη να ευχαριστήσει τη Φιφίκα, οι καλλιτέχνες μεταξύ τους. Και ο πρόεδρος βέβαια στον Νικόλα. Μετά από 25 χρόνια με την Όσο και 16 χρόνια υποφαρμακευτική αγωγή, εδώ και 15 μέρες έχω διακόψει πλήρως τη φαρμακευτική αγωγή και νιώθω πολύ καλύτερα. Ανάμεσα, πολύ ωραία. Και επειδή μιλήσαμε για εθελοντισμό, και εδώ στο σύνδεσμο βέβαια είμαστε εθελοντές, όλοι όσοι συμμετέχουμε στο διοικητικό και βοηθάμε σε όλες τις εκδηλώσεις. Θέλω εδώ δεν ξέρω αν έχετε δει το πρόγραμμα, αλλά έχουμε πολλές εκδηλώσεις για τον Νοέμβριο. Στις 11 Αυγούστου Σάββατο έχουμε την Αιγυπτιακή Βραδιά. Στις 20 έχουμε τον Νικήτα τον Βοστάνη, ο οποίος θα έχει ένα αφιέρωμα για το Δήμο Μούτσι. Στις 20 πόσες είναι πάνω? Στις 25 το Σαββάτο, τι είπα, Νοέμβριο? Καλά. Είσαι ακόμα στα μπάνια. Και να είχα κάνει και μπάνια θα δούμε. Στις 25 Οκτωβρίου θα κάνουμε μία επίσκεψη στο Νομισματικό Μουσείο και την ξενάγηση θα την κάνει ο ίδιος ο διευθυντής του Νομισματικού, οπότε μπορείτε να επικοινωνήσετε με τη γραμματεία και να δηλώσετε αν ενδιαφέρεστε, και υπάρχει μία είσοδος 8 ευρώ, μία επιβάρυνση. Και αυτά. Αν δείτε το πρόγραμμα, ακολουθήστε μας στα κοινωνικά δίκτυα, στο Facebook, στο Instagram, μπαίνετε στο κανάλι για να δείτε τα βίντεο, να είστε καλά και θα χαρούμε να σας βλέπουμε συχνά. Με τις σωστές ημερομηνίες.